μήνες μετά, δυστυχώς η κατάσταση αντί να μας δείχνει ότι οδεύουμε σε κάποια φάση εκτόνωσης, μια εκτόνωση που πιθανόν να οδηγήσει και στην κατάπαυση του πυρός και στην υπογραφή μιας συμφωνίας, η κατάσταση εκτραχύνεται στην Ουκρανία. Και εκτραχύνεται γιατί και οι δύο πλευρές θέλουν να πετύχουν τους στόχους που έχουν θέσει. Η μεν Ουκρανία θέλει να εκδιώξει τα ρωσικά στρατεύματα από όλα τα εδάφη της Κριμαίας Ταυρίδας συμπεριλαμβανομένης. Η δε Ρωσία θέλει να κρατήσει τα εδάφη που έχει ενσωματώσει, που έχει προσαρτήσει με απόφαση με προεδρικό διάταγμα του Προέδρου Πούτιν από τον Σεπτέμβριο του 2022 και αναφέρουμε στις περιοχές Λουγκάνσκ, Ντονιέτσκ, Ζαπορίζια, Χερσόνα και φυσικά την Κριμαία. Η Ουκρανία από την πλευρά της αντιμετωπίζει αρκετά προβλήματα σε επιχειρησιακό επίπεδο. Τα κυριότερα προβλήματα είναι τα εξής. Το σοβιετικής κατασκευής πολεμικό υλικό που διέθεταν και με το οποίο ήταν εξοπλισμένες οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις, έχει υποστεί μετά από 11 μήνες πολέμου, έχει υποστεί αρκετές φθορές και είναι δύσκολη η αναπλήρωση και των αεροσκαφών, αρμάτων μάχης, τεθωρακισμένων και άλλων οχημάτων και άλλων οπλικών συστημάτων πυροβόλων, τα οποία είτε καταστρέφονται στη διάρκεια των μαχών, είτε υφίστανται βλάβες, παρουσιάζουν βλάβες, δεν έχουν τη δυνατότητα να πληρώσουν τα πυρομαχικά τους. Γιατί? Διότι δεν λειτουργεί στην Ουκρανία γραμμή παραγωγής είτε όλων αυτών των οπλικών συστημάτων σοβιετικής κατασκευής ή και παραγωγής πυρομαχικών. Αυτό τι σημαίνει? Ότι οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις πρέπει να εξοπλιστούν με τέτοια οπλικά συστήματα που να είναι δυνατή η αναπλήρωσή τους. Τέτοια λοιπόν οπλικά συστήματα έχει η Δύση. Για το λόγο αυτό γίνεται μια προσπάθεια και από πλευράς της Ουκρανίας, που είναι η πλευρά που αιτείται τα οπλικά συστήματα αυτά, αλλά και από πλευράς της Δύσης να βρεθεί λύση σε αυτό το πρόβλημα. Ποιος είναι ο στόχος? Πάντα με βάση δημοσιεύματα και του Υπουργείου Άμυνας της Ουκρανίας. Η Ουκρανία θέλει να συγκροτήσει 5 έως 7 τεθωρακισμένες ταξιαρχίες, δηλαδή μια δύναμη 35.000 ανδρών που θα είναι εξοπλισμένες αυτές οι ταξιαρχίες με τεθωρακισμένα οχήματα μάχης και άρματα μάχης δυτικής προέλευσης, δυτικής κατασκευής. Και για να αποφευθεί η πολυτυπία, δηλαδή για να μην πάρει γαλλικής κατασκευής, αγγλικής κατασκευής, αμερικανικής κατασκευής και γερμανικής κατασκευής, που είναι οι κυριότερες χώρες της Δύσης που κατασκευάζουν αυτά τα οποία έχει ανάγκη η Ουκρανία, προσανατολίζονται να εξοπλίσουν αυτές τις ταξιαρχίες με γερμανικής κατασκευής, κυρίως άρματα μάχης. Ποιες είναι οι ανάγκες? Με βάση πάντα το Υπουργείο Άμυνας της Ουκρανίας. Θέλουν οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις, ο Ουκρανικός στρατός εμπροκειμένου, 300 άρματα μάχης και 600 με 700 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, τα λεγόμενα τόμα. Και επειδή δεν μπορούν να πάρουν 4 τύπους, είναι δύσκολη η υποστήριξή τους, θέλουν να πάρουν τα γερμανικά Leopard. 300 Leopard λοιπόν. Οι χώρες της Ευρώπης, οι νατοικές χώρες της Ευρώπης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης διαθέτουν περίπου 2.000 άρματα Leopard 2. Είναι τα πιο προηγμένα άρματα που κατασκευάζει αυτή τη στιγμή η γερμανική βιομηχανία, με τα οποία είναι εξοπλισμένος και ο γερμανικός στρατός, οι σκανδιναβικές χώρες, και η Ελλάδα ίσως είναι η χώρα με τα περισσότερα άρματα αυτού του τύπου. Ορισμένα τέτοια άρματα έχει και η Τουρκία. Εδώ λοιπόν δέχεται πιέσεις η Γερμανία να παραχωρήσει τέτοια άρματα. Όπως αντιλαμβάνεστε, δεν υπάρχουν έτοιμα άρματα σε αποθήκηση στη βιομηχανία για να δοθούν. Πρέπει να τα αποστερηθούν οι ένοπλες δυνάμεις των χωρών που τα διαθέτουν. Πρώτος ξεκίνησε για να σπάσει ο πάγος, διότι μέχρι τώρα ήταν, θα έλεγα, ένα στερεότυπο, ένα ταμπού να δώσουν άρματα δυτικής κατασκευής στην Ουκρανία. Μέχρι τώρα είχαν δώσει τεθωρακισμένα οχήματα. Είχαν δώσει οι ΗΠΑ, ή μάλλον υποσχέθηκαν να τα δώσουν, 50 τόμα
τύπου Bradley, η Γερμανία 40 τόμα τύπου Marder, σαν αυτά που ορισμένα από τα οποία ήδη έχουν έρθει στην Ελλάδα, και η Γαλλία θα δώσει αριθμό που δεν έχει καθοριστεί τροχοφόρων τεθωρακισμένων καταστροφέων αρμάτων AMH-10 C. Αυτά λοιπόν είναι τα τεθωρακισμένα οχήματα που θα δοθούν. Όσον αφορά τα άρματα, για να σπάσει ο πάγος, γιατί ήταν διστακτικές οι χώρες να παραχωρήσουν άρματα, ξεκίνησε πρώτα η Αγγλία. Δίνει 12 Challenger, δηλαδή μία ύλη αρμάτων, που έχει συμβολικό χαρακτήρα για να σπάσει ο πάγος, είπαμε, και από εκεί και μετά η Πολωνία ανακοίνωσε ότι δίνει και αυτή μία ύλη, 10 ή 12 άρματα. Η Φινλανδία δήλωσε και αυτή την πρόθεσή της να δώσει άρματα Leopard. Η Πολωνία δίνει Leopard. Ποιο είναι το ζήτημα? Ότι για να δώσουν οι χώρες τα άρματα που διαθέτουν, πρέπει να υπάρχει συνένεση της χώρας κατασκευής. Διότι η χώρα κατασκευής ζητάει πιστοποιητικό τελικού χρήστη, και για να αλλάξει ο τελικός χρήστης προϋποτίθεται η συνένεση της χώρας που τα παράγει. Γι' αυτό λοιπόν είχαμε τηλεφωνική συνομιλία του κυρίου Biden με τον κύριο Σόλτς, και τελικώς ο κύριος Σόλτς είπε ότι αν κάνω κάτι δεν θα το κάνω μόνος, θα το κάνουμε συλλογικά. Πότε θα λυθεί το πρόβλημα? Στις 20 Ιανουαρίου του 2023 αναμένεται η σύνοδος των Υπουργών Άμυνας της ομάδας επαφής με την Ουκρανία, και εκεί θα συζητηθεί το θέμα ποιες χώρες θα παραχωρήσουν και πόσα άρματα, ούτως ώστε να συμπληρωθεί ο ετούμενος αριθμός των 300 αρμάτων μάχης για τον Ουκρανικό στρατό. Υπάρχουν και κάποιες αναφορές που βάζουν μέσα και την Ελλάδα στις χώρες τις υποψήφιες που είναι να δώσουν άρματα. Εδώ τα άρματα αυτά είναι όλα προσανατολισμένα, τα Leopard, προς την Τουρκία, προς την απειλή που προέρχεται από την Τουρκία. Θα πρέπει να θεωρείται περίπου απίθανο η Ελλάδα να δεχθεί να παραχωρήσει τέτοιου τύπου άρματα στην Ουκρανία. Να πούμε ότι οι χώρες, οι ευρωπαϊκές χώρες που διαθέτουν άρματα Leopard είναι 13. Άρα μέχρι τις 20 Ιανουαρίου θα περιμένουμε τη σύνοδο των Υπουργών Άμυνας να δούμε πού θα κινηθούν τα πράγματα. Πάντως η Ουκρανία από την πλευρά της φαίνεται αποφασισμένη το 2023, όπως ήταν και η δήλωση του Προέδρου της Ζελένσκι, το 2023 να είναι έτος νίκης για τις Ουκρανικές Ένοπλες Δυνάμεις. Μια άλλη εξέλιξη που φαίνεται ότι τα πράγματα στα μέτωπα της Ουκρανίας η κατάσταση εκτραχύνεται, είναι η απόφαση του Προέδρου της Ρωσίας, του Βλαντιμίρ Πούτιν, να τοποθετήσει ως γενικό διοικητή στις στρατιωτικές δυνάμεις της Ρωσίας που δρούν στην Ουκρανία στα πλαίσια της ειδικής στρατιωτικής επιχείρησης, όπως την έχει ονομάσει η Ρωσία, την εισβολή στην Ουκρανία, πάνω από τον στρατηγό Σουροβίκιν. Ο στρατηγός Σουροβίκιν τοποθετήθηκε πριν από 2 μήνες. Ήταν ο στρατηγός, ο γενικός διοικητής των ρωσικών δυνάμεων που δρούσαν στην Συρία εναντίον των τζιχαντιστών, του Ισλαμικού κράτους και όσων είχαν αυτομολύσει από τις Συριακές Ένοπλες Δυνάμεις και δημιούργησαν το λεγόμενο Ελεύθερο Συριακό Στρατό. Και μετέπειτα Εθνικό Στρατό της Συρίας. Ο Σουροβίκιν, λοιπόν, στρατηγός Σουροβίκιν, που θεωρείται ένας ικανός στρατηγός με βάση την παρουσία του στην Συρία, ήταν αυτός που ανέλαβε την ευθύνη του μετώπου στην Ουκρανία, ενώ κατέγραφε κάποιες επιτυχίες. Είναι ο άνθρωπος που κατόρθωσε να απαγκιστρωθούν δεκάδες χιλιάδες Ρώσοι στρατιώτες από τη Χερσόνα για να μην εγκλωβιστούν από τα ουκρανικά στρατεύματα τα οποία προήλαβναν. Ήταν μια επιτυχία, παρότι ήταν ήττα για τη Ρωσία η αποχώρηση από τη Χερσόνα. Η επιχείρηση της απαγκίστρωσης ήταν μια επιτυχία που πιστώθηκε ο Σουροβίκιν, όμως χρεώθηκε με την επίθεση που δέχθηκαν νεοσύλλεκτοι στην πόλη Μακίβκα την πρωτοχρονιά, όπου πύραυλοι αμερικανικής κατασκευής HIMARS, 6 εκτοξεύστηκαν, οι 2 αναχαιτίστηκαν, οι 4 έπεσαν πάνω σε μια επαγγελματική σχολή στην πόλη Μακίβκα, όπου είχαν συγκεντρωθεί για να γιορτάσουν μάλλον την πρωτοχρονιά οι νεοσύλλεκτοι, περίπου 600 νεοσύλλεκτοι. Με βάση την επίσημη ανακοίνωση του Υπουργείου Άμυνας της Ρωσίας,
πρωτοφανές, δεν είχε δεχθεί ποτέ ότι είχε τόσες απώλειες. Είχε 89 νεκρούς, άλλες πηγές μιλούν για εκατοντάδες νεκρούς και τραυματίες. Αυτή λοιπόν την ήττα την πλήρωσε μάλλον ο Σουροβίκιν και έτσι ο πρόεδρος της Ρωσίας, ο Βλαντιμίρ Πούτιν, αποφάσισε να τοποθετήσει γενικό διοικητή πάνω από τον Σουροβίκιν, τον στρατηγό, τον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Άμυνας της Ρωσίας, δηλαδή όλων στρατού, ναυτικού, αεροπορίας, αεροδυναμικών δυνάμεων, τον Γκερασίμοφ. Ο Σουροβίκιν δεν καθαιρείται, δεν αποσύρεται, παραμένει υποδιοικητής στην περιοχή. Πάντως το γεγονός ότι ο Πούτιν έβαλε τον αρχηγό όλων των ενόπλων δυνάμεων της Ρωσίας υπεύθυνο για αυτόν τον πόλεμο δείχνει ένα αναβαθμισμένο ενδιαφέρον της Ρωσίας για τον πόλεμο στην Ουκρανία. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Ότι δεν διαφαίνεται στον ορίζοντα κάποια αχτίδα που θα μπορούσε να μας δώσει την ελπίδα ότι αυτός ο πόλεμος θα τελειώσει σύντομα. Καθότι και η μία πλευρά και η άλλη πλευρά κάνουν τους δικούς τους υπολογισμούς. Μάλιστα, η Ουκρανία διατείνεται ότι η Ρωσία κάνει προετοιμασίες στο έδαφος της Ουκρανίας για να ανοίξει ένα καινούριο μέτωπο από βορρά προς νότον, δυτικά της πόλης του Κιέβου, και γι' αυτό κάνει και τις αντίστοιχες προετοιμασίες για να αντιμετωπίσει μια τέτοια απειλή. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά στον πόλεμο, οι Ρώσοι κατέγραψαν και μια, θα έλεγα, σχετική επιτυχία στα πεδία των μαχών. Η δύναμη Βάγνερ, δηλαδή ο ιδιωτικός στρατός, ο στρατός που αποτελείται από μισθοφόρους, ήταν η δύναμη που πολιορκούσε δύο πόλεις. Η μία ήταν η πόλη Σολεντάρ και η άλλη η Αρτέμοφκα ή Μπαχμούτ. Την πόλη Σολεντάρ λοιπόν, που βρίσκεται πάνω σε έναν οδικό άξονα που συνδέει την Αντβίιβκα με το Σλοβιάνσκ, είναι σημαντικός κόμβος και το Σολεντάρ και το Μπαχμούτ. Το περικύκλωσαν λοιπόν από προχτές, ανακοίνωσαν οι Ρώσοι ότι ελέγχουν την πόλη Σολεντάρ, το αμφισβήτησε η Ουκρανική πλευρά. Πάντως, από ό,τι φαίνεται, η πραγματικότητα είναι η εξής: ένα μεγάλο μέρος, πολύ μεγάλο μέρος της πόλης το ελέγχουν οι ρωσικές δυνάμεις. Υπάρχουν όμως ακόμα εστίες αντίστασης, καθότι στο υπέδαφος της πόλης αυτής, της κομμόπολης αυτής, είχε περίπου 10-15 κατοίκους πριν τον πόλεμο, υπάρχουν στοές, υπάρχουν αλατορυχεία και στοές περίπου 100 χιλιόμετρων που μπορούν μέσα να κινηθούν και άρματα και οχήματα. Πιθανόν εκεί να παραμένουν ακόμα κάποιες δυνάμεις των Ουκρανών, πάντως φαίνεται ότι οι Ρώσοι θα ελέγξουν την πόλη αργά ή γρήγορα. Επίσης και η πόλη Μπαχμούτ είναι περικυκλωμένη, ένα μέρος της έχει καταληφθεί από τους Ρώσους. Εάν ολοκληρωθεί και αυτή η επιχείρηση κατάληψης της πόλης Μπαχμούτ, αυτό θα, με βάση το σχεδιασμό, μάλιστα διέρευσαν και κάποια σχεδιαγράμματα επιχειρήσεων για αυτήν την περιοχή, οι Ρώσοι θα επιδιώξουν να πάρουν τις δίδυμες πόλεις Κραματόρσκ και Σλοβιάνσκ που βρίσκονται βόρειο-δυτικά και την πόλη Αντβίιβκα που βρίσκεται κοντά στο Ντονέτσκ, και έτσι να ολοκληρώσουν περίπου το σχέδιό τους για κατάληψη των εδαφών του Λουγκάνσκ και του Ντονέτσκ και να σταματήσουν εκεί τις επιχειρήσεις, να κάνουν αμυντικό αγώνα πλέον για να μην χάσουν αυτά τα εδάφη. Αυτά λοιπόν είναι τα θέματα με τον πόλεμο. Να αλλάξουμε περιοχή, να πάμε νότια, να πάμε στην περιοχή της Μεσογείου. Είναι γνωστό ότι η Τουρκία με την Λιβύη πριν από 2 μήνες υπέγραψαν ένα καινούριο μνημόνιο, το οποίο αυτό μνημόνιο αφορά την εκχώρηση δικαιωμάτων έρευνας και εκμετάλλευσης στην ξηρά και στη θαλάσσια περιοχή της Λιβύης από πλευράς της Τουρκίας. Αυτό θεωρήθηκε ακόμα και από αντικειμενικούς παρατηρητές μία απεικιοκρατικού τύπου, όχι παραχώρηση, εκχώρηση δικαιωμάτων, και φυσικά το θεωρήθηκε ως προέκταση αλλά και με ένα μνημόνιο εφαρμοστικό της προηγούμενης συμφωνίας οριοθέτησης θαλασσίων ζωνών μεταξύ της Λιβύης και της Τουρκίας, αυτό το παράνομο μνημόνιο, το οποίο χαρακτηρίστηκε παράνομο από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από τις ΗΠΑ, από όλο τον κόσμο. Καμία χώρα δεν είπε ότι αυτό το μνημόνιο
ή τα όρια χαράχτηκαν με βάση το διεθνές δίκαιο. Το διεθνές δίκαιο της θάλασσας στην ουσία τσαλακώθηκε με αυτήν την συμφωνία. Εν πάση περιπτώσει, για αυτό το δεύτερο μνημόνιο που εκχωρούσε δικαιώματα και πλούτο στην ουσία της Λιβύης στην Τουρκία, 5 δικηγόροι από την πρωτεύουσα της Λιβύης, από την Τρίπολη, προσέφηκαν στο αρμόδιο διοικητικό δικαστήριο και ζήτησαν από το δικαστήριο να παγώσει αυτή τη συμφωνία, να τη θέσει στην ουσία εκτός νόμου, λέγοντας ότι έχουν ένομο συμφέρον ως πολίτες της Λιβύης, μιας και αυτό το μνημόνιο, αυτή η συμφωνία πλήττει τα συμφέροντα όλων των πολιτών, και τα εθνικά συμφέροντα αλλά και όλων των πολιτών της Λιβύης. Μετά από 2 αναβολές, τελικώς πριν από λίγες μέρες, η υπόθεση εκδικάστηκε και το δικαστήριο αποφάσισε να παγώσει αυτή τη συμφωνία, την κήρυξε δηλαδή παράνομη και την χαρακτήρισε στην ουσία απικαιοκρατικού τύπου, συμπληρώνοντας μάλιστα στην απόφασή του το δικαστήριο ότι η προσωρινή κυβέρνηση της Λιβύης δεν έχει δικαίωμα να υπογράφει συμφωνίες οι οποίες δεσμεύουν τις επόμενες κυβερνήσεις αλλά και το λαό της Λιβύης για το επόμενο διάστημα. Είναι μια σημαντική συμφωνία, αλλά θα πρέπει να σημειώσουμε το εξής, ότι επειδή οι θεσμοί δεν λειτουργούν στην Λιβύη, δεν είναι σίγουρο εάν ληφθεί υπόψη αυτή η δικαστική απόφαση από την κυβέρνηση Μπέιμπα. Πάντως, με βάση δημοσίευμα του Reuters, ένας δικαστικός αξιωματούχος επιβεβαίωσε την απόφαση και είπε ότι αφήνεται χώρος στην κυβέρνηση του Μπέιμπα να κάνει έφεση, να προσφύγει στο εφετείο για να εφεσιβάλει την απόφαση του διοικητικού δικαστηρίου. Μέχρι στιγμής το περίεργο είναι ότι μέχρι στιγμής δεν είχαμε επίσημες αντιδράσεις ούτε από την Τουρκία ούτε από την Λιβύη, ούτε και ανεπίσημες. Δεν είχαμε ιδιαίτερα δημοσιεύματα. Μοναδική εξαίρεση αποτελεί η δήλωση του Μπέιμπα, ο οποίος σε μια μικρή τελετή, αποχαιρετιστήρια τελετή του ακόλουθο άμυνας της Τουρκίας στην Τρίπολη, έκανε μια δήλωση και είπε ότι είναι προς το συμφέρον της Λιβύης να συνάπτει συμφωνίες με την Τουρκία σε πολιτικό, οικονομικό και στρατιωτικό επίπεδο, ότι η Λιβύη τα έχει ανάγκη. Αυτά λοιπόν και με το επόμενο θέμα, να πάμε νη επιστολή της Τουρκίας και της Λιβύης στον ΟΗΕ, η οποία αφορούσε στην ουσία και αυτό το θέμα. Η Ελλάδα λοιπόν έστειλε απαντητικό διάβημα, δηλαδή απαντητική ρηματική διακοίνωση, η οποία επιδόθηκε από το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών στην Πρεσβεία της Λιβύης στην Αθήνα, για την οποία θα δούμε ένα σχετικό βίντεο. Το Υπουργείο Εξωτερικών επέδωσε σήμερα, 10 Ιανουαρίου 2023, στην Πρεσβεία της Λιβύης στην Αθήνα ρηματική διακοίνωση με την οποία αντικρούει τις ανυπόστατες αιτιάσεις περί παράνομων ενεργειών του ερευνητικού σκάφους Sanco Swift. Συγκεκριμένα, το ελληνικό ΙΠΕΞ αναφέρει ότι οι σεισμικές έρευνες που διεξάγονται από το ερευνητικό σκάφος νότια της Πελοποννήσου και νοτιοδυτικά της Κρήτης λαμβάνουν χώρα σε περιοχές ελληνικής δικαιοδοσίας σύμφωνα με τους κανόνες του Διεθνούς Δικαίου της Θάλασσας. Οι συντεταγμένες των περιοχών στις οποίες πραγματοποιούνται οι έρευνες είναι προσβάσιμες σε όλους τους ενδιαφερόμενους μέσω της έκδοσης σχετικών NAVTEX. Η ελληνική πλευρά χαιρετίζει την αναφορά από τη λιβική πλευρά στην Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για το Δίκαιο της Θάλασσας, UNCLOS. Εν τούτης, επενθυμίζει στη λιβική πλευρά ότι τα 2 παράνομα και ανυπόστατα μνημόνια κατανοήσεως που αυτή έχει υπογράψει με την Τουρκία Νοέμβριος 2019 και Οκτώβριος 2022 παραβιάζουν κατάφορα θεμελιώδεις διατάξεις της UNCLOS, οι οποίες αντανακλούν και κανόνες του διεθνούς εθιμικού δικαίου. Επιπλέον, το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών τονίζει ότι τα εν λόγω παράνομα μνημόνια αγνοούν και παραβιάζουν τα κυριαρχικά δικαιώματα της Ελλάδας επί της υφαλοκρηπίδας της, καθώς και τα κυριαρχικά της δικαιώματα και τη δικαιοδοσία της επί της αποκλειστικής της οικονομικής ζώνης. Μέσω της ρηματικής διακοίνωσης, το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών απορρίπτει εκ νέου τα εν λόγω μνημόνια, κάτι το οποίο έχει κάνει και στο παρελθόν με σχετικές ρηματικές διακοινώσεις. Στο πλαίσιο των ιστορικών δεσμών φιλίας των 2 χωρών και των λαών τους, το Υπουργείο Εξωτερικών της Ελλάδας επαναλαμβάνει την επιθυμία της για την επανέναρξη της διμερούς συνεργασίας σε πνεύμα αμοιβαίας εμπιστοσύνης.
Τέλος, με την εν λόγω ρηματική διακοίνωση, η Ελλάδα εκφράζει για μία ακόμη φορά την ετοιμότητά της να συνεχίσει τις διαπραγματεύσεις με τη λιβική κυβέρνηση που θα αναδειχθεί μετά την διενέργεια εκλογών για την οριοθέτηση των θαλασσίων ζωνών με βάση τη Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για το Δίκαιο της Θάλασσας. Αυτή ήταν λοιπόν η ρηματική διακίνηση του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών. Θα έλεγα ότι ήταν μια στο καρφί και μια στο πέταλο, διότι από τη μία πλευρά ασκεί κριτική στα παράνομα τουρκολιβικά μνημόνια, από την άλλη πλευρά απλώνει τη χείρα φιλίας και ζητά με την επόμενη κυβέρνηση να αρχίσουν και πάλι ο διάλογος και η συνεργασία μεταξύ των δύο χωρών. Ενδεικτικό της κατάστασης που επικρατεί στο εσωτερικό της κυβέρνησης της Λιβύης είναι το εξής. Ότι ενώ από την πλευρά του Οτμπεϊμπά λειτουργεί στην ουσία ως ένα ενεργούμενο της Άγκυρας, ο Υπουργός Ενέργειας της δικής του κυβέρνησης, επιστρέφοντας από ένα ταξίδι που έκανε στις ΗΠΑ, απίφθινε έκκληση στην Ελλάδα, στην Κύπρο και στην Αίγυπτο να συνεργαστούν για να οριοθετήσουν τις μεταξύ τους θαλάσσιες ζώνες, να συνεργαστούν γενικώς για θέματα θαλασσίων ζωνών και σε περίπτωση που υπάρχει αδιέξοδο να παραπεμφθεί το θέμα στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Τι δείχνει αυτό? Αυτό δείχνει κατά πάσα πιθανότητα και την γραμμή που ακολουθούν οι ΗΠΑ και η Ουάσιγκτον, μια γραμμή που πιθανότητα εξηγήθηκε στον Υπουργό Ενέργειας της Λιβύης και αυτή τη θέση ανέπτυξε με τις δηλώσεις που έκανε, καλώντας στην ουσία την Ελλάδα, διότι η Λιβύη δεν συνορεύει με την Κύπρο, είναι περίεργο γιατί συμπεριέλαβε και την Κύπρο, πιθανότατα είναι ευρύτερο το σχέδιο και να μπερδεύτηκε. Πάντως η Αίγυπτος και η Ελλάδα είναι οι δύο χώρες με τις οποίες πρέπει να συνεννοηθεί η Λιβύη για να οριοθετηθεί η αποκλειστική οικονομική ζώνη μεταξύ και αυτών των χωρών και να μείνει στο τέλος μόνο η Τουρκία ως διστροπούσα χώρα που δεν δέχεται την εφαρμογή του διεθνούς δικαίου της θάλασσας, και αυτό θα δώσει ένα σημαντικό διαπραγματευτικό πλεονέκτημα και χαρτί στην Ελλάδα σε περίπτωση που έρθει η στιγμή να συζητήσουμε με την Τουρκία και το θέμα της οριοθέτησης των θαλασσίων ζωνών. Είναι γνωστό ότι το Αιγαίο αποτελεί ύδατα. Θεωρώ ότι είναι πρωτοφανές παγκοσμίως αυτό το θέμα, να έρχεται δηλαδή ο άλλος να ψαρεύει στα δικά σου χωρικά ύδατα, δηλαδή στη σκληρή σου κυριαρχία. Εν πάση περιπτώσει, επανήλθε αυτός το άρθρο στον ποινικό κώδικα, όμως στην πράξη η Ελλάδα είτε δεν θέλει, είτε αδυνατεί να αποτρέψει τους Τούρκους αλλιείς να αλλιεύουν μέσα στην ελληνική υφαλοκρηπίδα και στην αποκλειστική οικονομική ζώνη που δεν έχει καθοριστεί, αλλά όχι μόνο αυτό, να αλλιεύουν και μέσα στα ελληνικά χωρικά ύδατα. Μάλιστα υπάρχει εδώ και ένα πολύ σοβαρό ζήτημα. Στα 4-5 βασικά νησιά του Αιγαίου που βρίσκονται κοντά στις μικρασιατικές ακτές, υπάρχουν μόνο μερικές δεκάδες αλλιευτικά, δηλαδή τράτες και μηχανότρατες. Από την άλλη πλευρά, ακριβώς απέναντι, υπάρχουν από 1.000 έως 1.200 αλλιευτικά. Και τι γίνεται εδώ και δεκαετίες, και μάλιστα έχει ενταθεί το τελευταίο διάστημα, θα πάμε και στο επεισόδιο στο Φαρμακονήσι, τι γίνεται το τελευταίο διάστημα, παίρνουν εντολή από το τουρκικό κράτος με σχέδιο και ψαρεύουν μέχρι και στη Μύκονο, 1.000 μέτρα, ένα μίλι από τις ακτές της Μυκόνου. Και το περίεργο, αυτόν τον πλούτο τον αλλιευτικό που αλλιεύουν παράνομα, τον κλέβουν δηλαδή από το Αιγαίο, έρχονται και τον εξάγουν στην Ελλάδα, τον αγοράζουμε δηλαδή εμείς οι Έλληνες και η Ευρώπη. Αυτή η απαράδεκτη κατάσταση λοιπόν φαίνεται ότι έχει δημιουργήσει ένα αδιέξοδο. Και γιατί το λέμε αυτό, θα δείτε αμέσως παρακάτω γιατί το λέμε. Πάντως να θυμίσουμε ότι έγινε πριν από λίγες μέρες ένα σοβαρό επεισόδιο στο Φαρμακονήσι. 3 τουρκικά αλλιευτικά, συντονισμένα από το τουρκικό κράτος προφανώς, υπό την προστασία μιας ακτεωρού της τουρκικής ακτοφυλακής, εισήλθαν στα ελληνικά χωρικά ύδατα στο Φαρμακονήσι. Εκεί λοιπόν πήγε σκάφος του λιμενικού σώματος, του ελληνικού λιμενικού σώματος, δεν πειθάρχησαν, δεν υπακούν ούτε στις εκκλήσεις του λιμενικού σώματος, ούτε στις εκκλήσεις Ελλήνων ψαράδων που βρίσκονται ότι μπαίνετε στα δικά μας νερά. Και όχι μόνο αυτό, η τουρκική ακτεωρός
μπήκε με θράσος μέσα στα ελληνικά χωρικά ύδατα και έκανε επικίνδυνους ελιγμούς. Και εδώ πρέπει να θυμίσουμε το εξής, ότι η ακτεωρή της τουρκικής ακτοφυλακής είναι τεράστιου μεγέθους σε σχέση με τα ελληνικά. Άρα αυτοί οι επικίνδυνοι ελιγμοί μπορούν να φέρουν και να δημιουργήσουν και σοβαρό πρόβλημα, ακόμα και ανατροπή του ελληνικού σκάφους. Εν πάση περιπτώσει, το χειρίζεται με ψυχραιμία η ελληνική πλευρά. Πάντως το συγκεκριμένο θέμα αποτέλεσε αφορμή για να φτάσει ο κόμπος στο χτένι. Το Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών, επιτέλους θα έλεγα, δηλαδή δεκαετίες τώρα θεωρώ ότι ήταν απαράδεκτος ο χειρισμός του θέματος από όλες τις ελληνικές κυβερνήσεις. Επιτέλους λοιπόν ο κύριος Δένδιας αποφάσισε και έστειλε μια εξαιρετική επιστολή στον κύριο Μπορέλ, τον Υπουργό Εξωτερικών ας πούμε της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στον Αντιπρόεδρο τον κύριο Σχοινά και στον Επίτροπο των Ωκεανών και τον υπεύθυνο για τα θέματα αλληλείας. Είναι μια εξαιρετική επιστολή. Πραγματικά έχουμε ασκήσει κριτική σε όλους όταν οι ενέργειες αυτό επιβάλλουν και στον κύριο Δένδια. Όμως πραγματικά εδώ και ο κύριος Δένδιας και ο διπλωμάτης που την έγραψε μια εξαιρετική επιστολή για την οποία ο κύριος Δένδιας, ευρισκόμενος στην ακτή του Ελεφαντοστού, έκανε την εξής δήλωση. Εκείνο που περιέγραψα στην επιστολή στον Ζωζέ Μπορέλ είναι μια πραγματική κατάσταση. Και επειδή το ζήτημα των αλλιευτικών δικαιωμάτων δεν είναι ζήτημα μόνο των χωρών, είναι κυρίως ευρωπαϊκό ζήτημα, θεώρησα ότι έχουμε υποχρέωση να ενημερώσουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση για μια πρακτική η οποία δημιουργεί προβλήματα στην Ελλάδα, αλλά βλάπτει, νομίζω, συνολικά και το ευρωπαϊκό περιβάλλον και προσβάλλει το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Νομίζω ότι η επιστολή αυτή μπορεί να λειτουργήσει προς την πλευρά της Τουρκίας σαν ένα σημάδι ότι η ανοχή ορισμένων πραγμάτων προσεγγίζει το τέλος της. Ο κύριος Δένδιας λοιπόν μας λέει ότι ως εδώ, είπε στον Μπορέλ, δια του Μπορέλ στην Τουρκία, ως εδώ η ανοχή μας τέλος. Απλά να αναφέρω ότι στην επιστολή ο κύριος Δένδιας ζητάει από τον κύριο Μπορέλ, από την Ευρωπαϊκή Ένωση, να επιβάλλει κυρώσεις στην Τουρκία, γιατί πλήττεται, καταρχάς κλέβουν αλλιευτικό πλούτο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Λέει ότι δεν είναι ελληνικό το θέμα, είναι ευρωπαϊκό. Επίσης, επισημαίνει ότι τέτοια επεισόδια σαν αυτό του φαρμακονησίου μπορεί να γίνονται σκόπιμα από την τουρκική πλευρά για να προκληθεί μια τοπική κρίση, η οποία τοπική κρίση μπορεί να μετεξελιχθεί σε ένα θερμό επεισόδιο και ένα θερμό επεισόδιο μπορεί να εξελιχθεί ακόμα και σε μια θερμή εμπλοκή, ένα πόλεμο μεταξύ της Ελλάδας και της Τουρκίας. Και καλεί την Ευρώπη να πράξει τα δέοντα για να... Θεωρώ λοιπόν ότι ακριβώς αυτό, η διεθνοποίηση, εμπροκειμένου η γνωστοποίηση του προβλήματος με μια επίσημη επιστολή του Έλληνα Υπουργού Εξωτερικών στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι μια απολύτως εύστοχη ενέργεια και να θυμίσω ότι τέτοιες ενέργειες εκνευρίζουν την Τουρκία. Στόχος της Τουρκίας είναι τα ζητήματα που θέτει η Τουρκία ως διεκδικήσεις να μην τα θέτει η Ελλάδα, να μην τα διεθνοποιεί ούτε στο ΝΑΤΟ, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε σε συμμάχους και να μείνουμε οι δυο μας, αυτό λέει η Τουρκία, με διμερή διάλογο. Άρα, ακόμα και για το γεγονός ότι μια τέτοια ενέργεια εκνευρίζει την Άγκυρα, θεωρώ ότι ήταν απολύτως εύστοχο από πλευράς του κυρίου Δένδια να στείλει αυτή την επιστολή. Τώρα μπαίνουμε σε ένα πραγματικά εξαιρετικά ενδιαφέρον θέμα. Εξαιρετικά ενδιαφέρον. Ξέρετε, στη Γερμανία υπάρχουν δύο υπηρεσίες πληροφοριών. Η μία είναι η υπηρεσία πληροφοριών εξωτερικού, η οποία με βάση νόμο απαγορεύεται να έχει οποιαδήποτε δράση στο εσωτερικό της Γερμανίας. Οποιαδήποτε δράση. Και αυτό γίνεται για ευνόητους λόγους και θα έλεγα ότι ίσως από αυτό θα έπρεπε να διδαχθεί και η πατρίδα μας. Είναι πραγματικά εξαιρετικά ενδιαφέρον, όπως το μεταφράσαμε από την σελίδα της Deutsche Welle στα τουρκικά, είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον να δούμε σε γενικές γραμμές τι περιέχει αυτή η έκθεση, η οποία εν κατακλείδη θεωρεί τη δράση των Τούρκων εθνικιστών που υποστηρίζονται και κατευθύνονται από το τουρκικό κράτος ως απειλή εσωτερικής ασφάλειας για τη Γερμανία. Να δούμε το σχετικό βίντεο. Η Γερμανική Υπηρεσία Πληροφοριών Εσωτερικού χαρακτήρισε την παρουσία των εθνικιστών στη χώρα ως απειλή για την εσωτερική ασφάλεια. Η Υπηρεσία Πληροφοριών Εσωτερικού εξέτασε επίσης
τις δομές τις οποίες είναι οργανωμένοι οι εθνικιστές στη Γερμανία στην ανάλυση που δημοσίευσε. Ενώ οι επιπτώσεις της δολοφονίας του Σινάν Ατές, πρώην επικεφαλής της οργάνωσης των Γκρίζων Λύκων, συνεχίζονταν στη Τουρκία, μία νέα ανάλυση που δημοσιεύτηκε από την Γερμανική Υπηρεσία Πληροφοριών για το τουρκικό εθνικιστικό κίνημα στη Γερμανία τράβηξε την προσοχή. Σύμφωνα με τα νέα της Deutsche Welle Turkish, στην ανάλυση που δημοσιεύτηκε στον ιστότοπο της Υπηρεσίας Προστασίας του Συντάγματος, που είναι εσωτερική υπηρεσία πληροφοριών της Γερμανίας, με τίτλο «Τουρκική ακροδεξιά στη Γερμανία», η τάση βίας στο εθνικιστικό κίνημα είναι σημαντικό θέμα από την άποψη της εσωτερικής ασφάλειας στη Γερμανία και χαρακτηρίζεται απειλή. Η ιδεολογία τους είναι ακροδεξιά ρατσιστική με στοιχεία αντισημιτισμού. Η ακροδεξιά αποτελεί μία από τις μεγαλύτερες απειλές για τη φιλελεύθερη δημοκρατική τάξη στη Γερμανία, ανέφερε η ανάλυση της Γερμανικής Υπηρεσίας Πληροφοριών Εσωτερικού, προσθέτοντας: Το ιδεολογικό φάσμα του κινήματος κυμαίνεται από τον εθνικιστικό κεμαλισμό έως τους Ισλαμιστές. Η ιδεολογία περιλαμβάνει υπερβολικά εθνικιστικά στοιχεία καθώς και αντισημιτικά και ρατσιστικά ακροδεξιά στοιχεία. Επισημαίνοντας τον παντουρκικό στόχο του Τουράν των Γκρίζων Λύκων και ότι οι εθνικιστές βλέπουν τον τουρκισμό ως ανώτερη εθνικότητα και πολιτισμό, το άρθρο αναφέρει: Αυτό το ιδανικό της ανωτερότητας συνοδεύεται από τον εξευτελισμό όσων θεωρούνται ότι είναι αντιτούρκοι, όπως οι Αρμένοι, οι Έλληνες, οι Εβραίοι, οι Κούρδοι ή οι ΗΠΑ. Στην ανάλυση της Υπηρεσίας Προστασίας του Συντάγματος αναφέρθηκε ότι όσοι υποστηρίζουν το εθνικιστικό κίνημα έχουν αυτές τις εχθρικές αντιλήψεις. Και τονίστηκε ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι επιρρεπείς να πάρουν τα όπλα και επίσης δείχνουν τάση προς τη βία, επισημαίνοντας ότι ορισμένες από αυτές τις ενώσεις είναι οργανώσεις υπερεθνικιστικών τουρκικών κομμάτων στο εξωτερικό, το άρθρο ανέφερε. Οι ενώσεις δημιουργούν ένα διχαστικό κλίμα, διαδίδοντας την ιδεολογία των Γκρίζων Λύκων και ενθαρρύνουν τον τουρκικό εθνικισμό, ο οποίος περιλαμβάνει ακροδεξιά στοιχεία. Στην ανάλυση της Υπηρεσίας Προστασίας του Συντάγματος αναφέρθηκε επίσης ότι τα άτομα αυτά, ως επιτοπλίστων νέοι, είναι πιο επιθετικά προς τα έξω. Επικοινωνούν μεταξύ των social media, προκαλούν εχθρότητα προς αυτούς που θεωρούν ως εχθρό και τους προσβάλλουν χαρακτηρίζοντάς τους εχθρούς του τουρκισμού. Στην ανάλυση αναφέρθηκε επίσης ότι υπάρχει σχεδόν ανεβόρον πίστη στο τουρκικό κράτος και τη σημερινή ηγεσία του σε αυτό το περιβάλλον. Τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει εκκλήσεις στη Γερμανία για απαγόρευση του εθνικιστικού κινήματος και των ενώσεών του. Ωστόσο, η κυβέρνηση δεν έχει λάβει ακόμη συγκεκριμένα μέτρα σε αυτό το θέμα. Είναι γνωστά τα προβλήματα που έχουν οι σχέσεις ΗΠΑ της Αμερικής και Τουρκίας τα τελευταία χρόνια. Ιδιαίτερα από τότε που ο Ερντογάν, κυρίως μετά το πραξικόπημα, όπως και να το ονομάσουμε, λεγόμενο ή όχι, το 2016 ο Ερντογάν πνέει μένεια εναντίον των ΗΠΑ και έχει στραφεί προς την Μόσχα, την Τεχεράνη και το Πεκίνο, προς την Ευρασία. Αυτή λοιπόν η στροφή του Ερντογάν, αλλά και μια σειρά από άλλα ζητήματα, έχουν προκαλέσει σοβαρή ανησυχία στις ΗΠΑ, στο βαθμό που πλέον η Τουρκία αποτελεί ένα σοβαρό πρόβλημα για τις ΗΠΑ, ακόμα και για τη Δύση και για το ίδιο το ΝΑΤΟ. Ένα άλλο πρόβλημα στις σχέσεις Τουρκίας-ΗΠΑ είναι η πρόθεση της Τουρκίας να εισβάλλει για άλλη μια φορά στην Συρία. Η Ουάσιγκτον έχει δηλώσει ότι δεν θέλει να δει τον τουρκικό στρατό να μπαίνει για άλλη μια φορά στο έδαφος της Συρίας, όπως επίσης και η πρόθεση της Τουρκίας να προσεγγίσει, να αναθεωρήσει την πολιτική της και να προσεγγίσει το καθεστώς Άσαντ, με το οποίο τα τελευταία 11 χρόνια οι σχέσεις είναι παγωμένες, απολύτως παγωμένες. Εδώ και μερικές εβδομάδες η Μόσχα επιχειρεί να φέρει κοντά, να εξασφαλίσει με επίκειται τις επόμενες ημέρες συνάντηση των Υπουργών Εξωτερικών αυτή τη φορά, οι οποίοι θα προτιμάσουν η συζήτηση που είναι αρκετά επικριτική. Πάντως, για την συνάντηση Μπλίνκεν-Τσαβούσογλου, ο Σινάν Τσιντί, ένας τουρκικής καταγωγής καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Georgetown, αλλά και συμμετέχει σε αρκετούς φορείς που σχετίζονται με την εξωτερική πολιτική και την άμυνα των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, ο Σινάν Τσιντί έγραψε ένα εξαιρετικά ενδιαφέρον στο National Interest και καταλήγει ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής πρέπει να θέσουν 7 σκληρούς όρους στην Τουρκία στη συνάντηση Μπλίνκεν-Τσαβούσογλου. Και αυτοί οι 7 όροι προφανώς δεν είναι η δική του άποψη, είναι άποψη που έχει
αποκρισταλωθεί από τη συμμετοχή του, όπως σας είπα, σε διάφορους θεσμικούς φορείς των Υπουργείων Εξωτερικών και Άμυνας των ΗΠΑ. Να δούμε λοιπόν στο βίντεο που ακολουθεί ποιοι είναι αυτοί οι εξαιρετικά σκληροί 7 όροι που αναμένεται να θέσουν οι ΗΠΑ στον Τσαβούσογλου στο ταξίδι της 18ης Ιανουαρίου του 2023 στην Ουάσιγκτον. Δεν θα γίνει εισβολή στη Συρία. Η Σουηδία και η Φινλανδία θα ενταχθούν στο ΝΑΤΟ. Ο Ερντογάν θα χαρακτηρίσει τη Χαμάς τρομοκρατική οντότητα και θα εκδιώξει τα μέλη της από την Άγκυρα. Η Άγκυρα θα παράσχει εγγυήσεις ότι θα διεξαχθούν ελεύθερες και δίκαιες προεδρικές εκλογές με υποψηφίους της αντιπολίτευσης όπως ο δήμαρχος της Κωνσταντινούπολης Εκρέμ Ιμάμογλου. Θα απελευθερωθεί ο ακτιβιστής των ανθρωπίνων δικαιωμάτων επιχειρηματίας Οσμάν Καβαλά. Θα αποκατασταθεί το κράτος δικαίου και το κυριότερο, η Άγκυρα θα αποδείξει απερίφραστα ότι είναι σύμμαχος του ΝΑΤΟ, απομακρύνοντας το ρωσικό σύστημα αντιπυραυλικής άμυνας S-400. Γιατί χαρακτηρίσαμε εξαιρετικά σκληρούς αυτούς τους 7 όρους? Διότι γνωρίζοντας την Τουρκία, σχεδόν κανέναν δεν πρόκειται να ικανοποιήσει η Τουρκία ή 1-2 από αυτούς. Κράτος δικαίου δεν πρόκειται να γίνει ποτέ η Τουρκία, όσες πιέσεις και να δεχθεί από οποιονδήποτε. Δεν πρόκειται επίσης η Τουρκία εύκολα να διώξει τους S-400, διότι αυτό θα προκαλέσει τεράστιο πρόβλημα στις σχέσεις της Τουρκίας με τη Ρωσία, οι οποίες αυτές οι σχέσεις πλέον έχουν πάρει στρατηγικά χαρακτηριστικά. Από τη στιγμή που οι ΗΠΑ επί πολλά χρόνια επέτρεψαν στην Τουρκία να έχει πλέον ενεργειακή εξάρτηση από την Ρωσία, αυτή η ενεργειακή εξάρτηση που ενοχλούσε τις ΗΠΑ που είχε η Ευρώπη από τη Ρωσία, αυτή η ενεργειακή εξάρτηση τώρα υπάρχει στην Τουρκία. Η Τουρκία, όταν ολοκληρωθεί το πυρηνικό, αναμένεται εντός του έτους, το πυρηνικό εργοστάσιο παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας στην Μερσίνα. Και επίσης είναι σε διαπραγματεύσεις με την Ρωσία να κατασκευαστεί άλλο ένα εργοστάσιο παραγωγής πυρηνικής ενέργειας, ηλεκτρικής ενέργειας πυρηνικό στην Συνόπη του Ευξήνου Πόντου και άλλο ένα στην Ανατολική Θράκη. Η Τουρκία λοιπόν ήδη έχει στρατηγική σχέση με τη Ρωσία. Θα έλεγα ότι είναι πραγματικά υπερβολικά φιλόδοξο να θέτεις τέτοιους όρους και να περιμένεις ότι η Τουρκία θα τους τηρήσει. Και μια που αναφέρεται και ο Ιμάμογλου σε έναν από τους 7 όρους, να πούμε ότι εκτός από την καταδίκη του Ιμάμογλου με 2 χρόνια, 6 μήνες και κάποιες μέρες φυλακή, επειδή λέει το δικαστήριο, το κατηγορητήριο, ότι μίλησε υβριστικά κατά των δικαστών της Ανωτάτης Εκλογικής Επιτροπής, ανέσυραν από το αρχείο μία υπόθεση κακοδιαχείρισης στο Δήμο που ήταν πριν την Κωνσταντινούπολη δήμαρχος ο Ιμάμογλου, του 2015 υπόθεση, και την έφεραν και πάλι τώρα στο προσκήνιο. Θα ορίστηκε δικάσιμος για τον Ιούνιο. Δίνουν μηνύματα στον Ιμάμογλου ότι δεν θα είναι εύκολος ο δρόμος προς την υποψηφιότητα για τις εκλογές, τις προεδρικές εκλογές και τις βουλευτικές εκλογές που αναμένεται να γίνουν είτε τον Ιούνιο κανονικά, ίσως και τον Μάιο, με βάση τα μηνύματα που έδωσε ο ίδιος ο Ερντογάν αλλά και οι συνεργάτες του. Τώρα, όσον αφορά τις δημοσκοπήσεις, με βάση τωρινές δημοσκοπήσεις, τις τελευταίες δημοσκοπήσεις, από αξιόπιστες εταιρείες δημοσκοπήσεων, ο Ιμάμογλου παίρνει περίπου 48% και ο Ερντογάν 41-42%. Εάν αντίπαλος του Ερντογάν είναι ο Μανσούρ Γιαβάς, ο δήμαρχος της Άγκυρας, είναι 49-41%, μεγαλύτερη διαφορά ο δήμαρχος της Άγκυρας, συσπηρώνει περισσότερους ακροδεξιούς ψήφους, από εκεί προέρχεται. Και επίσης και η Μεράλ Αξενέρ νικάει τον Ερντογάν με 4-5 μονάδες. Εκεί που αναμένεται να γίνει ντέρμπι, να χρησιμοποιήσω έναν ποδοσφαιρικό όρο, είναι εάν είναι υποψήφιος των 6 κομμάτων ο Κεμάλ Κιλισδάρογλου. Πάντως, με δεδομένο ότι η ψήφος των Κούρδων θα παίξει καθοριστικό ρόλο κυρίως στην απόκτηση πλειοψηφίας στην Βουλή, αλλά ακόμα και στην εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας, και επειδή το κόμμα της Δημοκρατίας των Λαών, το HDP, στις δημοσκοπήσεις είχε πάρει 12% στις προηγούμενες εκλογές, 6 εκατομμύρια ψήφους. Δηλαδή όσοι
Έλληνες ψήφισαν στις προηγούμενες εκλογές, όλους τους ψηφοφόρους της Ελλάδας τους πήρε ένα κόμμα, το οποίο τώρα την προηγούμενη εβδομάδα πάγωσαν οι λογαριασμοί του και δεν θα πάρει λεφτά από τον κρατικό προϋπολογισμό και ο εισαγγελέας εισηγήθηκε στο Συνταγματικό Δικαστήριο να κλείσει, να πάψει η λειτουργία του, να απαγορευτεί η πολιτική δράση του κόμματος, άρα να μην μπορεί, του φιλοκουρδικού κόμματος να μην μπορεί να συμμετάσχει στις εκλογές. Το τελευταίο θέμα της απόψινής μας εκπομπής είναι το θέμα που προέκυψε με την δήλωση του κυρίου Συρίγου ότι συμφέρει την Ελλάδα η Τουρκία να πάρει τα F-16, διότι αν δεν τα πάρει θα στραφεί προς τη Ρωσία, θα πάρει ρωσικά οπλικά συστήματα και δεν θα μπορεί να την ελέγχει πλέον, να ελέγχουν την επιθετικότητά της οι ΗΠΑ. Έδωσε και μια σχετική συνέντευξη ο Έντι Ζεμενίδης στην Λένα Αργύρη στην εφημερίδα Καθημερινή. Απάντησε σε αυτές τις αιτιάσεις. Εμείς να πούμε το εξής, ότι στο DNA της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής είναι αυτή η πολιτική να είναι πολυδιάστατη. Δηλαδή, ναι μεν ανήκει στο ΝΑΤΟ, ναι μεν έχει καλές σχέσεις με τις ευρωπαϊκές χώρες, τη Γερμανία και τις ΗΠΑ. Παραδοσιακά, από τότε που ιδρύθηκε αυτό το κράτος, διατηρούσε προνομιακές σχέσεις με τους Μπολσεβίκους, στη συνέχεια με τους Ρώσους, τώρα με τον Πούτιν. Και όπως είπαμε πριν από λίγο, αυτές οι σχέσεις έχουν πάρει πλέον στρατηγικά χαρακτηριστικά, είναι χαρακτηριστικά στρατηγικής σχέσης πλέον μεταξύ της Τουρκίας και της Ρωσίας. Και εάν θα δοθούν ή όχι τα F-16 στην Τουρκία, αυτό δεν θα επηρεάσει, σχεδόν ανεπαίσθητα θα επηρεάσει, αν θα επηρεάσει, τον τρόπο με τον οποίο μπορούν οι ΗΠΑ να ασκήσουν πλέον επιρροή για να αναχαιτιστεί η τουρκική επιθετικότητα έναντι της Ελλάδας. Θεωρώ ότι αυτό το ζήτημα της επιθετικότητας της Τουρκίας, αλλά και τον τρόπο με τον οποίο ασκεί την πολιτική, θα πρέπει να αναλυθεί σωστά από την Ελλάδα, όχι μόνο από την κυβέρνηση, συνολικά από την Ελλάδα, πάνω σε αυτό να στηριχτεί το εθνικό μας δόγμα και να μην προβαίνουμε σε δηλώσεις και εκτιμήσεις οι οποίες είναι επίπεδες, ρηχές και δεν λύνουν προβλήματα. Θα έλεγα ότι δημιουργούν προβλήματα. Αυτά είχαμε λοιπόν να πούμε και στην σημερινή μας εκπομπή. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι του Σάβα Καλεντερίδη. Αν σας άρεσε το βίντεο, δυναμώστε τη φωνή μας. Πατήστε like, μοιραστείτε το περιεχόμενο, χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και μην ξεχνάτε, επισκεφτείτε το www.infognomopolitics.gr, την πηγή της ενημέρωσης.